7 Δεκεμβρίου του 1960, κύριε Πανάκη, στο γήπεδο του Λεωφορείου Αλεξάνδρου, ο Παναθηναϊκός για πρώτη φορά σε ελληνικό κοινό παίζει σε ευρωπαϊκή διοργάνωση. Πρώτη φορά. Είχε προηγηθεί το παιχνίδι εκτός έδρας με τη Χράντες στο Κράλοβε. Και ήρθε η ώρα η Χράντες να παίξει την. Και ήρθε την άλλη εβδομάδα, παίζαμε στο δικό μας γήπεδο. Βλέπουμε και τις συνθέσεις του Παναθηναϊκού: Βουτσαράς, Τζουνάκος, Λινοξυλάκης, Ανδρέου, Πιτιχούτης, Νεμπίδης, Θεοφάνης, Παπαμανουήλ, Δωμάζος, Μπενάρδος και Πανάκης. Ναι. Αυτή ήταν η σύνθεση, η οποία νομίζω ότι ήταν η ίδια και την προηγούμενη εβδομάδα. Παίξαμε στο Χράντες, στο Κράλοβε, στην Τσεχοσλοβακία, στο παιχνίδι το οποίο χάσαμε 1-0 με ένα περίπου αυτογκόλ μεταξύ Τζουνάκου και του Σόγκα. Έγινε μια κόντρα εκεί και φάγαμε τον γκολ, ενώ είμαστε μέχρι το τέλος περίπου 0-0, χάσαμε 1-0. Οπότε ο Παναθηναϊκός που ξεκίνησε τώρα το παιχνίδι έπρεπε να κερδίσει με 2-0. Έπρεπε πάση θυσία να κερδίσουμε. Για να δούμε λοιπόν να τα καταφέρει στην πρώτη του αυτή η ευρωπαϊκή προσπάθεια. Το μάτς, από ό,τι βλέπουμε τουλάχιστον στα στιγμιότυπα τα οποία έχουν διασωθεί, ξεκίνησε δυνατά. Ναι. Με το νούμερο 10 δεν αγωνίζεται ο Δωμάζος αλλά ο Μπενάρδος. Όχι, ο Μπενάρδος νέα φοράει ο Δωμάζος. Και εγώ ακόμη δεν έχω πάει σεντρεφόρ, γιατί έπαιξα 9 χρόνια έξω αριστερά, το 51 στο 58-59, και από εκεί και μετά έπαιξα σεντρεφόρ. Φοράω 11 έξω αριστερά. Θα σας δούμε στη συνέχεια να προσπαθείτε να στείλετε την μπάλα στα δίκτυα. Ο Μπενάρδος που έφερε την μπάλα μπροστά, αλλά ο Ζήντρα που ήταν τερματοφύλακας των Τσέχων κατάφερε να μπλοκάρει. Εδώ μια προσπάθεια από τον Νεμπίδη. Είδαμε με το νούμερο 6 ο Νεμπίδης. Ναι, το νούμερο 6. Και εδώ είσαστε εσείς. Εγώ είμαι το νούμερο 11. Ναι. Δώσατε για τον Παπαμανουήλ 8. Φοράει και έτοιμος να σουτάρει. Η μπάλα δεν του έκανε το χατήρι. Απήχησε, ναι. Πήγε στην εξέδρα. Κατέληξε. Και συνέχισε ένα παιχνίδι μοιρασμένο στις δύο περιοχές. Πάντως είχαν και οι δύο ομάδες ευκαιρίες από ό,τι μπορούμε να δούμε. Εδώ η κυρία. Εδώ είναι η κυρία τώρα Μακαρίτισσα. Ήταν από τους πιο ένθερμους οπαδούς του Παναθηναϊκού εκείνα τα χρόνια. Και ακολουθούσε την ομάδα στο Τωρίνο με τη Γιουβέντους μαζί, μετέπειτα στη συνέχεια των πρωταθλημάτων. Ήταν έθερμος φίλαθλος του Παναθηναϊκού και ακολουθούσε όλα τα παιχνίδια με τα δώρα της και όλα τα επακόλουθα. Εδώ βλέπουμε τον Παπαμανουήλ, ναι, τον και τώρα τον Μπενάρδο, ο οποίος κάνει τη σέντρα, μπλοκάρει τον Μαθηνακάς μπροστά από εσάς. Ναι, σε μία σέντρα. Ο Παναθηναϊκός εκείνη τη χρονιά είχε ξεκινήσει μια ανανέωση, η οποία το έφερε το πρωτάθλημα του 59-60. Μπορούμε να πούμε ανανέωση, όχι ριζική όπως έγινε το 63, ναι. Με 2-3 παίχτες. Και από εκεί άρχισε η μεγάλη πορεία του Παναθηναϊκού, τουλάχιστον για 6-7 χρόνια. Και εδώ είναι ο Αντωνάκος, έθερμος φύλαχος του Παναθηναϊκού στην εξέδρα. Άρχισε μία 6-7 χρόνια. Στα 6 χρόνια πήραμε 5 πρωταθλήματα. Και πρωταγωνίστης. Εδώ είδαμε το Τζουνάκο να προσπαθεί να κόψει την αντίπαλό του. Και εδώ είμαι εγώ που πάλι γρήγορη φάση. Εδώ με το νούμερο 3 είναι ο Ανδρέου. Ο Ανδρέου, ναι. Δεν έχουν μια υπεροχή εδώ οι Τσέχοι. Όπως και να το κάνουμε τότε, το τσεχοσλοβάκικο ποδόσφαιρο ήταν σε πολύ υψηλότερο επίπεδο από το ελληνικό, έτσι. Ήτανε. Είχε πολλούς καλούς παίχτες και είχε και πολύ καλή ομάδα. Ο Χατζηγιάννης, δημοσιογράφος ξεκίνησε από τους πολύ καλούς. Μακαρίτης και αυτός. Πολλά πρόσωπα της εποχής εκείνης που και ειλικρινά με συγκινούν ιδιαίτερα, διότι ήταν φίλοι μου όλοι αυτοί και δυστυχώς δεν υπάρχουν. Είδα μια προσπάθεια του Θεοφάνη, ναι. Μια σέντρα που δεν είχε την κατάληξη που θα ήθελαν οι οπαδοί του Παναθηναϊκού. Επιμένουν οι Τσέχοι, επιχείρησαν το σούτ, αλλά κατέληξε και κάπως έτσι τελείωσε το πρώτο ημίχρονο. Το πρώτο ημίχρονο. Πηγαίνουν οι ομάδες στα αποδυτήρια, τελειώνει το πρώτο ημίχρονο, δεν έχει μπει γκολ φυσικά. 0-0, ναι, και είμαστε έτοιμοι για την επανάληψη. Για την επανάληψη να πετύχουμε τουλάχιστον ένα γκολ για να
να πάει το μάτι παράδοση. Ναι. Εδώ είναι βλέπουμε ο Γιαννακάκος, ο σπορτσκάρτες της εποχής. Αριστερά ήταν ο Διακογιάννης του ραδιοφώνου. Ο Διακογιάννης της εποχής. Ναι. Πριν για το ραδιόφωνο. Για το ραδιόφωνο. Ναι, μία από τις γνωστότερες φωνές. Δυστυχώς έχουν διασωθεί ελάχιστες περιγραφές του. Ναι. Εδώ βλέπουμε τον Εμπίδη, ο οποίος μπαίνει στο δεύτερο ημίχρονο με τσιρότο, με γάζα. Ναι, και εδώ είμαι εγώ. Ξεκινάει το παιχνίδι. Εκείνη την εποχή απαγορευόντουσαν οι αλλαγές. Αν ένας παίκτης ήταν τραυματισμένος, θα καταδίκαζε την ομάδα του να παίξει με 10 παίκτες. Με 10 παίκτες έπρεπε να παίξει. Δεν υπήρχαν αλλαγές ούτε στον πάγκο ρεζέρβα. Τίποτα. Οι 11 που ξεκίναγαν ήταν υποχρεωμένοι να τελειώσουν τον αγώνα. Ουτσί, στραβή, θα έπρεπε να τελειώσουν. Όπως εδώ που χτύπησα. Και εάν ήταν σοβαρότερο θα παίζαμε με 10. Και άλλο σε πολλά μάτς έχουν κρυθεί πολλά μάτς από εκείνης της εποχής από τραυματισμούς. Γιατί δεν απαγορευόντουσαν και οι αλλαγές και ο τραυματισμός να υπάρξει ουσιαστικά. Να υπάρξει τραυματισμός και να γίνει αντικατάσταση. Αυτό που βλέπουμε είναι ένα ντοκουμέντο. Ναι. Όπως και τα περισσότερα μάτς που έχουν διασωθεί από εκείνη την εποχή. Γιατί δεν διασώθηκαν από επαγγελματικούς οργανισμούς, αλλά από φιλάθλους. Από φιλάθλους, από φίλους του ποδοσφαίρου, τελείως ερασιτέχνες. Έπαιρναν την ερασιτεχνική τους κάμερα, ακριβώς. Πήγαιναν στο γήπεδο, χωρίς να τη στηρίζουν πουθενά, με το χέρι. Τράβαγαν ό,τι μπορούσαν και όσο μπορούσαν καλύτερα. Οπότε αυτά τα πλάνα δεν έχουν την ποιότητα, την άρτια τεχνική ποιότητα, αλλά σίγουρα έχουν τη μεγάλη αγάπη για το ποδόσφαιρο. Αυτό πρέπει να το πούμε. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχε τηλεόραση. Δεν υπήρχε. Και πάνω από τα ελληνικά επίκαιρα που συνήθιζαν να δείχνουν στο τέλος ένα ποδοσφαιρικό αγώνα δεν προτιμούσαν πάρα πολλούς αγώνες, αρέα και που έπαιζαν στη στιγμή του ποδοσφαίρου. Το ποδόσφαιρο δεν ήταν όπως είναι τώρα. Ο ποδοσφαίρος δεν είναι καταξιωμένος. Παρόλο ότι πήγαινε πολλοί κόσμος στο γήπεδο, αλλά δεν το προέβαλαν πολύ είτε στα διαλύματα του σινεμά είτε σε άλλες εκδηλώσεις. Αργά και πούμε. Παρόλο ότι είχε κόσμο και φαίνονταν από τις φάσεις και ο κόσμος έρχονταν πολύ. Αλλά δεν ήταν τα μέσα, μπορώ να πω, όχι φτωχά πολύ εκεί. Ναι, φτωχά και δεν είχαν αυτές τις εικόνες που έχουν τώρα και που τους προβάλλουν και το παραμικρό. Πάντως αυτό που μπορούμε να δούμε έστω και από αυτά τα στιγμιότυπα τα οποία είπαμε δεν είναι αρίστης ποιότητας αλλά δείχνουν το πάθος που υπήρχε εκείνη την εποχή. Ναι. Πρέπει να πούμε ότι και τότε υπήρχαν πάρα πολύ καλοί ποδοσφαιριστές και ο κόσμος έβλεπε ποδόσφαιρο, έβλεπε θέαμα. Υπήρχαν πολλοί και καλοί παίχτες και πολλοί. Γιατί δεν ήταν τότε οι διασκεδάσεις πολλές και τα εναλλακτικές λύσεις του κόσμου ήταν λίγες. Ξέφευγε και ήταν συνέχεια σαλάνες και έτσι έβγαιναν παίχτες και περάσαν μεγάλοι παίχτες. Πάντως είναι ιδιαίτερα συγκινητικό για εμάς νεότερους τουλάχιστον ότι κάποιοι ποδοσφαιριστές που είχαν μείνει στη μνήμη μας ως θρύλοι, είχε έρθει ο απόϊχός τους σωστότερα σε εμάς, τους βλέπουμε εδώ να αγωνίζονται. Εδώ να αγωνίζονται, ναι, και αν παρακολουθήσει κανείς πιο προσεκτικά θα δει ότι και φάσεις ωραίες γίνονται και ποδόσφαιρο ωραίο παίζότανε. Αλλά ήταν τα μέσα τότε διαφορετικά και δεν είχε την εικόνα την άρτια που βλέπουμε τώρα. Την τωρινή. Πάντως ο χρόνος περνάει, ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να σημειώσει γκολ. Δεν μπορεί, τελειώνει 0-0 και αυτό το παιχνίδι. Χάσαμε το πρώτο. Οπότε ο Παναθηναϊκός θα αποχαιρετούσε την Ευρώπη. Πάντως για τη δυνατότητα του ελληνικού ποδοσφαίρου και του απέναντι στο τσεχοσλοβακικό ήταν επιτυχία. Το ότι ο Παναθηναϊκός απέστασε μια ισοπαλία και έχασε με γκολ στο 88 με αυτογκολ εκτός έδρας. Ήταν μια μεγάλη επιτυχία γιατί τότε η Τσεχοσλοβακία ήταν μια υπερδύναμη ποδοσφαιρική. Η Ελλάδα ήταν ο φτωχός συγγενής της Ευρώπης. Ο φτωχός συγγενής, παρόλο ότι είχε καλές ομάδες, τις μεγάλες ομάδες, καλές, αλλά ήταν λίγο απρόσεκτο. Εδώ ο Ριγκάτο σφυρίζει τη λήξη του αγώνα. Ναι. Είσαστε, βλέπετε, στο κέντρο του γηπέδου. Βλέπουμε και εσάς απογοητευμένος με το 11 στη μέση. Και αποχαιρετάμε και αποχωρούμε και αποχαιρετάμε. Και βέβαια οι Τσεχοσλοβάκοι πανηγυρίζουν την πρόκρισή τους.
Νούμερο 10 δεν αγωνίζει το Δωμάζος αλλά ο Μπενάρδος. Όχι, ο Μπενάρδος νέα φορά ο Δωμάζος και εγώ ακόμη δεν έχω πάει σε... Κατέληξα. Και συνέχισε ένα παιχνίδι μοιρασμένο στις δύο περιοχές. Πάντως είχαν και οι δύο ομάδες. Και από εκεί άρχισε η μεγάλη πορεία του Παναθηναϊκού, τουλάχιστον για... Κότσαν οι αλλαγές. Αν ένας παίκτης ήταν τραυματισμένος, βεβαίως, θα καταδίκαζε την ομάδα του να παίξει με 10 παίκτες. Με 10 παίκτες έπρεπε να παίξει. Δεν υπήρχαν αλλαγές, ούτε στον πάγκο ρεζέρβα. Τίποτα. Και ο τραυματισμός να υπάρξει ουσιαστικά. Και έτσι έβγαιναν παίκτες και περάσαν μεγάλοι παίκτες. Πάντως είναι ιδιαίτερα συγκινητικό για εμάς νεότερους τουλάχιστον ότι κάποιοι ποδοσφαιριστές που είχαν μείνει στη μνήμη μας ως... Χάσαμε το πρώτο. Οπότε ο Παναθηναϊκός... Stiamo vedendo in questo momento le immagini relative al primo turno della Coppa dei Campioni 60-61 e inerenti alla partita Spartak Radec Kralove che incontrava il Panathinaikos. Siamo ad Atene, quindi nella patria del Panathinaikos, la gara di ritorno il 7 di dicembre del 1960. La partita terminerà 0-0, come vedete anche nella sovraimpressione con la scritta in lettere greche. La partita di andata era terminata invece con il punteggio di 1-0 a favore dello Spartak Radec Kralove contro il Panathinaikos, appunto, 1-0 con gol di Sonka all'89esimo. E la gara di andata si era disputata il 6 di novembre del 1960. Vediamo una serie di immagini, non ci sarà granché da dire, anche perché non è facile individuare i giocatori, non abbiamo altre informazioni su questa gara. Tutto quello che possiamo dirvi è che l'andata era finita appunto 1-0 con gol di Sonka e al ritorno terminerà con a reti inviolate questa partita, quindi il Panathinaikos non potrà passare il turno.
πρόκριση και αποχαιρετάμε και αποχωρούμε και αποχαιρετάμε. Και βέβαια οι Τσεχοσλοβάκοι πανηγυρίζουν την πρόκρισή τους.